Κυρίες μου και κύριοι, ακόμη ένα podcast στο καναλάκι στο YouTube. Παρέα στο μικρόφωνο ο Χρήστος Ασλανίδης. Μαζί μας καλεσμένος ένας συναθλητής, θα πω εγώ, της περιοχής μας. Ένας άνθρωπος χρόνια στο χώρο του αθλητισμού, εν ονόματι Γιώργος Κελεπούρης. Ξεκίνησε από μικρός να ασχολείται με τον αθλητισμό, για την ακρίβεια με την πάλη, και στα 42 του χρόνια μπήκε στο κομμάτι το δρομικός, έτσι. Στην παρέα μας λοιπόν ο Γιώργος Κελεπούρης. Γιώργο, καλησπέρα, καλώς ήρθες στην ραδιοφωνική αλλά και YouTube παρέα. Καλησπέρα Χρήστο, χαίρομαι πάρα πολύ που θα μιλήσουμε έτσι για τα δρομικά δρόμενα, θα λέγαμε. Χαίρομαι πάρα πολύ γιατί έχουμε να πούμε αρκετά. Γιώργος Κελεπούρης λοιπόν, από τη Βέρεια, σωστά? Σωστά, μέσα από την πόλη. Βέβαια, από 40 ημερών εγώ είμαι στα βουνά, Από 40 ημερών. Βουνίσκιος. Από 40 ημερών, ναι, η συγχωρεμένη μητέρα μου με πήγε στο Σέλι και καταλαβαίνεις. Κάτοικος Σελίου. Κάτοικος Σελίου, ναι, πολλά χρόνια, και περιπατητής από μικρός στα βουνά του Σελίου και γέννημα θρέμας Ελιώτης δηλαδή. Ασχολήθηκες και με το σκι? Δυστυχώς όχι. Είσαι του βαδίσματος, έτσι, βαδίσματος και τρεξίματος εσύ. Βαδίσματος και τρεξίματος, ναι, ειδικά το περπάτημα, ας πούμε, μου άρεσε από μικρός. Από μικρός έβγαινα μόνο στο βουνό. Θυμάμαι 15 χρονό παιδάκι, έλειπα 2-3 ώρες στο βουνό από το σπίτι, καλοκαίρι. Η μάνα μου με έψαχνε, πήγε αυτός, βράδιαζε. Περνούσα μέσα από κοπάδια, τα σκυλιά γαυγίζανε. Οι τσομπαναρέοι μου λέγανε «Πού πας βρε παιδάκι μου, τέτοια ώρα νυχτώνει πας?» Πάνε στο σπίτι σου, τι δουλειά έχεις και ένα παιδάκι στα βουνά, και καταλαβαίνεις. Μάλιστα. Και μου δίνεις πάσα τώρα για τα σκυλιά. Ξέρεις, εγώ είχα πρόσφατα ένα συμβάν με κάτι σκύλους. Με πήραν στο κυνήγι και είχα σοβαρά θέματα. Δεν μπορούσα να ξεφύγω. Πες μου ρε φίλε, ποια είναι τα κόλπα σου για να τα ακούσουν και οι υπόλοιποι δρομείς. Μπας και σώσουμε κανέναν άνθρωπο. Τα τρία βασικά προβλήματα του δρομέα είναι το να μην χαλάσει το ρολόι του κατά τη διάρκεια της διαδρομής, να μην τραυματίσει τα πόδια του και να μην τον κυνηγήσει σκύλος. Ναι, όντως. Στο βουνό, ναι, είτε σκύλος είτε βρεθείς απρόπτω με κάποιο άγριο ζώο, έτσι. Έχω βρεθεί εγώ στα 30 μέτρα, 40 περίπου με λύκο. Με λύκο? Τι να πούμε εμείς με τα σκυλιά δηλαδή. Για πες ρε φίλε τώρα, όταν συνάντησες το λύκο, τι ακριβώς έκανες? Λοιπόν, θα σου πω, αυτό έγινε, το θυμάμαι γιατί το σημείωσα, Σεπτέμβριος του 24. Ήταν στο Σέλι επάνω, σουρούπονε, και ήταν γύρω στις 8 το απόγευμα, είχα βγει για προπόνηση και πετάχτηκε μέσα από κάτι φτέρες. Περίπου απόσταση 30 με 40 μέτρα από μένα. Πήγα να βγάλω το κινητό από τη ζώνη μου, να τον βιντεοσκοπήσω, αλλά φαίνεται αντιλήφθηκε την κίνησή μου και έφυγε. Ήσουν θαραλέος και μάλλον ήταν χορτάτος, θα πω εγώ. Με έκανε εντύπωση γιατί ήταν μεγάλος, Χρήστο. Μάλιστα. Ήταν μεγάλο ζώο. Δεν είναι όπως βλέπουμε που λένε είναι υβριδικά, είναι σαν σκυλάκια, ήταν μεγάλο ζώο. Έχω ακούσει τη συγκεκριμένη λέξη, την έχω ακούσει εδώ στην περιοχή μας, ότι οι λύκοι που έχουν κατέβει στην Πεδιάδα είναι υβρίδια. Δεν ξέρω αν είναι υβρίδια, είναι λύκος και θέλει να έχουμε τα μάτια μας 14 και πολύ προσοχή σε όλους τους δρομείς, σε όσους μας ακούνε, έτσι. Θέλει προσοχή, αλλά κοίταξε να δεις, ακούω και άλλα παιδιά δρομείς που ίσως κάποιοι φοβούνται και δικαιολογημένα, έτσι. Κοίταξε να δεις, το βουνό είναι το σπίτι τους, πρώτον. Πάμε εμείς στο σπίτι τους. Ανά πάσα στιγμή μπορούμε να βρεθούμε αντιμέτωποι με λύκο, με αρκούδα, ανά πάσα στιγμή, δεν το ξέρουμε αυτό. Πρέπει να έχουμε το νου μας δηλαδή, αλλά εγώ προσωπικά όταν βγαίνω στο βουνό δεν το σκέφτομαι αυτό. Δηλαδή αν βγω με το φόβο, μήπως γίνει κάτι, δεν θα βγω καθόλου. Μάλιστα. Καταλαβαίνεις τι εννοώ, δηλαδή άμα βγω με το φόβο και έχω το νου μου συνέχεια μήπως με πεταχτεί από εδώ, μήπως βγει από εκεί, δεν θα βγω καθόλου, όχι.
Βγαίνω, κάνω την προπόνησή μου, σκέφτομαι ότι είμαι στο σπίτι τους, αλλά πιστεύω, Χρήστο, αν δεν τα ενοχλήσεις, δεν θα σε ενοχλήσουνε. Πίστεψέ με, εκτός βέβαια αν είσαι τόσο πολύ άτυχος, Ναι. στο 1 στο εκατομμύριο βρεθείς τέτα-τέτα, ας πούμε, με κάμια θηλυκή αρκούδα και έχει τα μικρά της εκεί πέρα και βρεθεί σε τέτοια κοντινή απόσταση που αισθανθεί απειλή για τα μικρά είτε για την ίδια, τι να πω, τότε... Είναι κακή στιγμή και να μην τύχει σε κανέναν. Λοιπόν, κάτσε να τα πάρουμε από την αρχή. Λοιπόν, από μικρός στον αθλητισμό και από όσο γνωρίζω, ξεκίνησες με την πάλη, σωστά? Κοίταξε, Χρήστο, ξεκίνησα από 16 χρονών, ήμουνα μέσα στα γυμναστήρια. Εμείς τα λέγαμε τότε σιδεράδικα. Μάλιστα. Το 93-94 τα λέγαμε σιδεράδικα. Δηλαδή δεν υπήρχε τώρα αυτά που λέμε τα σύγχρονα τα γυμναστήρια. Έτσι ήταν μόνο άντρες και κάναμε βάρη. Μάλιστα. Λοιπόν, τώρα μιλάμε για σχεδόν 30 χρόνια και πίσω, 32-33 χρόνια και πίσω. Ξεκίνησα με βάρη, συνέχισα με βάρη. Ναι. Σε κάποια στιγμή ασχολήθηκα λίγο με το Παγκράτιο και μετά έκανα δεν θυμάμαι τώρα, 5 χρόνια ήταν πυγμαχία. Μάλιστα. Λοιπόν, δηλαδή ασχολήθηκα αρκετά με την πυγμαχία. Μου άρεσε η πυγμαχία. Συγχρόνως όμως δεν παράτησα τα βάρη, έτσι. Βάρη και πυγμαχία συνέχεια. Ξαφνικά, επειδή είχα το μικρόβιο του βουνού εγώ, που σου είπα πιο πριν, που προείχα πει, ότι περπατούσα στο βουνό, μου άρεσε το βουνό. Είχα μάθει το 18, δεν είχα ιδέα για το τρέξιμο, ότι θα γίνει, κάποιος με σφύριξε στα αυτή ότι θα γίνει ένας αγώνας στο Ξερολίβαδο. Το Ξερολίβαδο Trail Run του Φιλίππιου, μάλλον του Συλλόγου Δρομέων Βερίας. Το Σύλλογο Δρομέων Βερίας στο Ξερολίβαδο, και ήδη γινόταν νομίζω περίπου 6-7 χρόνια ήδη σίγουρα. Και λέω δεν πάω, αφού μου αρέσει το βουνό θα πάω να τρέξω. Ξύπνησα ένα πρωί, Χρήστο, φόρεσα κάτι παπούτσια που πάμε βόλτα στην ελιά. Μάλιστα. Λοιπόν, πήγα να τρέξω μαζί με τη γυναίκα και την οικογένεια, πήγαμε έτσι βόλτα. Δεν ήξερα που πήγαινε ο φουκαράς, θα μου πεις τώρα δεν είναι πολλά χιλιόμετρα, εγώ... Ήταν τα πρώτα σου χιλιόμετρα σαν δρομέας? Ήταν ο πρώτος μου αγώνας. Ο πρώτος σου αγώνας. Είχες ξανατρέξει όμως, έτσι? Κοίταξε, τρέξιμο μη φανταστείς στα βουνά και τέτοια, έτσι, δηλαδή στα βουνά. Στο γυμναστήριο για προθέρμανση? Γυμναστήριο, διάδρομο, άρα... κλείσει το διάδρομο, δηλαδή τέτοια φάση για το τρέξιμο. Μάλιστα, άρα οπότε ήταν, πέρα από ότι ήταν ο πρώτος σου αγώνας, ήταν και η πρώτη μεγάλη απόσταση. Η πρώτη μεγάλη απόσταση, ναι. 13 χιλιόμετρα πόσο ήταν ο αγώνας, και τον τερμάτισα τον αγώνα, αλλά είχα σοβαρό θέμα, ας πούμε, με τα πόδια, δηλαδή δεν ήξερα πού πήγαινα. Μετά τον αγώνα? Μετά τον αγώνα είχα σοβαρό θέμα. Έκανα κανένα 2 μέρες να φανταστείς να συνέλθω από τα πόδια. Φαντάζομαι μπήκες και δυνατά. Δυνατά όχι. Δεν θυμάμαι πόσο το είχα κάνει τότε. Νομίζω 1,25 το είχα κάνει. Μάλιστα. Πρώτη φορά, έτσι. Αλλά δεν θα ξεχάσω τον δεύτερο μου αγώνα, Χρήστο, που έγινε στο μέρος μου, στο Σέγλι. Ναι ρε φίλε, υπήρχε ένας αγώνας δρόμου στο Σέλι, ο οποίος έχει σταματήσει πλέον, δεν έχει... Ναι. Δυστυχώς, Χρήστο, είχε γίνει πρώτη φορά το 2018 και δεύτερη φορά το 2019. Ποιος τον είχε διοργανώσει αυτόν τον αγώνα? Αυτό τον αγώνα τον είχε διοργανώσει ο φίλος Γιάννης Καραγιάννης. Τα παιδιά του συλλόγου. Του συλλόγου, ναι. Τα παιδιά, τι να πω, δηλαδή έκαναν τεράστιες προσπάθειες να καθαρίσουν τα μονοπάτια. Τους πήρε 2 μήνες όλο αυτό, να μπουν μέσα στα δάση, να καθαρίσουν μονοπάτια, να βγάλουν τα χιλιόμετρα, τις σημάνσεις, όλα αυτά που γίνεται, που ξέρουμε, ας πούμε, σε κάθε αγώνα. Κάνανε πολύ σκληρή δουλειά, και οι άνθρωποι του χιονοδρομικού, έτσι. Βοηθήσανε πάρα πολύ τα παιδιά από το χιονοδρομικό κέντρο Σελίου, βοήθησαν πάρα πολύ στην προσπάθεια. Την πρώτη χρονιά θυμάμαι πώς ήταν, καμιά 300 συμμετοχές είχε περίπου, αν θυμάμαι καλά.
είχε αρκετές συμμετοχές και είχε έρθει ο Γιώργος ο Διαλεκτός. Μάλιστα. Και ήταν τριήμερο. Είχε την Παρασκευή το απόγευμα το Vertical, Σαββάτο είχε το 5 και Κυριακή είχε το 24. Και την άλλη χρονιά πάλι ξαναέγινε, ήρθε ο Δημήτρης ο Θεοδωρακάκος, ο Κοσμάς ο Πλακετάς, ο Αλέξανδρος ο Καμπουρόπουλος. Πολύ δυνατά ονόματα του δρομικού κινήματος, έτσι. Πάρα πολύ δυνατά ονόματα. Πάλι ο Γιώργος ο Διαλεκτός, ο Γιάννης ο Κουρκουρίκης και πολλοί άλλοι, έτσι. Ο φίλος μου ο Πέτρος ο Αρτζόγλου από το Λιτόχωρο. Κι άλλοι. Δηλαδή πάρα πολλά άτομα. Και πάλι είχαμε 300 πλάσιες συμμετοχές, νομίζω, αν θυμάμαι καλά, το 2019. Και γιατί σταμάτησε, ρε φίλε, αυτός ο αγώνας? Αυτό είναι έτσι, έχει λίγο ιστορία, Χρήστο, να πούμε. Θα τα πούμε άλλη φορά, γιατί δεν λέγονται έτσι τώρα σε μια συζήτηση που κάνουμε, σαν τη συζήτηση που κάνουμε, είναι αλλού Παπαευαγγέλιο που λέμε. Οκ. Καλώς. Δυστυχώς όμως δεν ξαναέγινε από τότε. Εντάξει, τότε την άλλη χρονιά νομίζω είχαμε τον κορονοϊό, αν θυμάμαι καλά, το 20. Ναι, το 20 είχαμε τον κορονοϊό. Και από τότε δεν ξαναέγινε. Υπήρχαν βέβαια, ο βασικός λόγος είναι ο οικονομικός. Μάλιστα, κατάλαβα. Ο οικονομικός, να ξέρεις. Δηλαδή, ο πρώτος κύριος λόγος είναι ο οικονομικός. Δυστυχώς, δηλαδή το τρίμερο εκείνο το event, ας πούμε, μάζευε πολύ κόσμο, δουλέψανε οι ταβέρνες στο Σέλι, τα ξενοδοχεία, ήτανε, δηλαδή, θα σου θύμιζε Μέτσοβο, ας πούμε, πώς είναι το τρίμερο του Μετσόβου. Μάλιστα, κατάλαβα. Λοιπόν, πάμε. Να ξαναγίνει. Έχω κάνει κάποιες κουβέντες με κάποιους βουλευτές. Μακάρι. Δεν το έχω πει σε κανέναν βασικά. Μήπως κάνουμε κάτι, τα καταφέρουμε για να κάνουμε έναν αγώνα στο Σέλι. Θα δούμε. Άντε, μακάρι. Γιατί όχι. Αυτά τα event αναβαθμίζουν την περιοχή μας. Ναι. Και πίστεψέ με, ο αγώνας ήταν καταπληκτικός. Σε έβαζε μέσα στο πυκνό, σε πήγαινε πάνω ψηλά στα 1700. Δηλαδή είχε ποικιλία ο αγώνας. Εύχομαι, ρε φίλε, να επιστρέψει κάποια στιγμή και να τα πούμε ξανά ραδιοφωνικά και να είσαι αυτός που θα αναλύσει τον αγώνα. Λοιπόν, πες μου λίγο για σένα. Έχεις προπονητή? Κοίταξε, θα σε πω κάτι το οποίο το ξέχασα. Ναι. Το λέγαμε πριν. Ναι. Ο δεύτερος μου αγώνας ήταν το 2018 πάλι, μετά από 1,5 μήνα μετά το Ξερολίβαδο που έγινε στο Σέλι. Μάλιστα. Και ήταν 24. Οκ, δηλαδή από τα 14 στα 24. Τα 24 με προπόνηση, ξέρεις, έβγαινα από το σπίτι στο Σέλι και έκανα προπόνηση, ξέρω εγώ, 5-6 χιλιόμετρων και έλεγα, οκ, είμαι έτοιμος για τον αγώνα. Κατάλαβα. Με υψομετρικά μιλάμε 100-150. Και να φανταστείς, τότε δεν είχα ρολόι με υψομετρικά, είχα με χρονόμετρο μόνο, το 18. Αυτό το μικρόβιο δηλαδή του δρομέα μπήκε δυνατά στη ζωή σου από το Ξηρολίβαδο και μετά, σωστά? Ναι. Τι γίνεται, ρε φίλε, ρε εσύ Γιώργο, ειλικρινά, όσοι έχουμε ασχοληθεί με αυτό το κομμάτι που λέγεται τρέξιμο, τέλος πάντων, αυτόν τον αθλητισμό, δεν γίνεται να ξεκόψουμε εύκολα. Είναι πολύ δύσκολο να πας σε άλλο άθλημα. Και αν πας σε άλλο άθλημα, θα είναι βοηθητικό. Έτσι ακριβώς, έτσι. Να σε πω κάτι για να γελάσουμε τώρα, γιατί το ξέρουν αρκετά παιδιά, αυτό που θα σου πω. Λοιπόν, ξεκινάμε τον αγώνα το 18 και στο χιονοδρομικό, στην αφετερία, ας πούμε, στο ξεκίνημα, ήταν η γυναίκα μου, τα δύο τα κοριτσάκια μου τότε και ο συγχωρεμένος ο πατέρας μου. Ήρθανε για βόλτα. Μάλιστα. Λοιπόν, ξεκινάμε. Εγώ με 5-6 χιλιόμετρα προπονήσεις, έτσι, κάνα 2 φορές την εβδομάδα. Λοιπόν, και κάπου, φίλε Χρήστο, αν θυμάμαι καλά, ήταν στο 17. Ήταν μια ανηφόρα, θυμάμαι, λέγεται αυτή η συγκεκριμένη ανηφόρα το καντήλι του Μητρούλα, έτσι λέγεται. Είναι ένα μονοπάτι με πολύ μεγάλη κλίση, 30%, 32, 33, εκεί. Λοιπόν, εκεί, φίλε Χρήστο, δεν άντεξα άλλο, στο 17, δεν άντεξα. Κάθομαι κάτω, ξαπλώνω κανονικά, πώς ξαπλώνουμε στο κρεβάτι μας. Ναι. Ξαπλώνω κάτω από ένα έλατο και λέω τώρα δεν πάω πουθενά. Ό,τι θέλουν να σκάνουν.
να με ψάξουνε, να βγουνε μηχανές μέσα στο δάσος να με βρούνε. Δεν μπορώ να κάνω βήμα. Ξαπλώνω κάτω, κάθομαι, κάνα δεκάλεπτο και μετά από λίγο βλέπω έναν έρχεται. Τώρα το τελευταίος ήταν εκείνος, δεν ξέρω. Μάλιστα. Και με έδωσε κουράγιο. Και λέω, φίλε, λέω, πάμε να τερματίσουμε μαζί. Και να φανταστείς, θα έλαμε άλλα 7 χιλιόμετρα. Εγώ δεν μπορούσα να κάνω βήμα. Μάλιστα. Να λέω στον εαυτό μου, να βρίζω τον εαυτό μου και να λέω τι ήθελες και ήρθες. Δεν πρόκειται να ξανατρέξω στη ζωή μου ποτέ. Μάλιστα. Και φτάνουμε να μην στα πολυλογώ στον τερματισμό. Ναι. Σχεδόν είχαν φύγει όλοι. Ο καημένος, ο συγχωρεμένος ο μπαμπάς μου, ανησύχησαν όλοι και η γυναίκα μου. Σου λέει, τι έγινε αυτός, πού έπαθε κάτι? Τόσες ώρες, το είχα κάνει 4,5 ώρες, 4,25. 24 χιλιόμετρα, 1150 υψομετρικά, Χρήστο. Συνέχισες όμως, έτσι? Δεν τα παράτησα, λέω θα το τερματίσω, δηλαδή θα περπατήσω, δηλαδή συνέχεια περπατητώ, θα φτάσω σε κάποια φάση. Και τον τερμάτισα σε περίπου 4,5 ώρες, παρακάτι ας πούμε. Και ήμουνα νομίζω μέσους 4-5 τελευταίους. Αυτές είναι εμπειρίες, θα τα έχεις να τα θυμάσαι, να τα λες. Παρόλο που δεν μπορούσα να περπατήσω, να οδηγήσω, φυσικά είχε οδηγήσει η γυναίκα. Είχα φτάσει στο σπίτι, στο Σέλι, καθόμασταν στη βεράντα και λέω, παιδιά, λέω, δεν πρόκειται να ξανατρέξω. Τέλος. Μετά από λίγες ώρες όμως που πλέον συνήλθες και τα έβαλε σε τάξη ο εγκέφαλος όλα, κατάλαβες ότι ήταν κάτι περαστικό και συνέχισες, έτσι? Γιατί αυτό παθαίνουμε όλοι. Αυτό παθαίνουμε όλοι. Όταν ζοριζόμαστε πολύ, εκείνη τη στιγμή που ζοριζόμαστε, λες γιατί το έκανα αυτό, ρε φίλε, γιατί ταλαιπωρώ τον εαυτό μου έτσι, αλλά μόλις περάσει αυτό το 20 λεπτό και επανέλθεις, μετά θες να πας να θέσεις τον επόμενο στόχο. Μπράβο, ναι, αφού μετά από λίγο καιρό έλεγα το 19 θα ξανατρέξω και στους 2 αγώνες, ξέρω Λιβάδο και τέλει. Έτσι. Λοιπόν, Γιώργο, για πες μου, έχεις κάποιον άνθρωπο να σε προπονεί? Αυτή τη στιγμή ναι, εδώ και 23-25, εδώ και περίπου 3,5 χρόνια είμαι με τον Δημήτρη τον Θεοδωρακάκο. Με τον Δημήτρη τον Θεοδωρακάκο. Ένας από τους πολύ δυνατούς δρομείς και προπονητές της Ελλάδος και εξειδικεύεται και στα βουνά ο συγκεκριμένος άνθρωπος, είναι από τους πολύ δυνατούς δρομείς. Ναι, τον Δημήτρη τον εκτιμάω, τον αγαπάω, είναι πρότυπο για μένα ο Δημήτρης. Δεν είναι μόνο ότι έχει κάνει μεγάλη καριέρα στην Ελλάδα, είναι και γνωστός και στο εξωτερικό. Έχει κάνει τρελά ρεκόρ στο εξωτερικό, έχει το παγκόσμιο ρεκόρ στο συνικό τείχος και τα λοιπά και τα λοιπά. Έχει πολλούς αγώνες στο εξωτερικό, με διακρίσεις. Τον εμπιστεύομαι τον Δημήτρη, τον εμπιστεύομαι, δηλαδή το πρόγραμμα που με βγάζει, που με στέλνει ας πούμε κάθε μήνα, το τηρώ 101%. Το πρόγραμμά σου είναι μηνιαίο ή εβδομαδιαίο? Μηνιαίο. Πες μου έτσι μια εντάχει, μια εβδομάδα, ένα εβδομαδιαίο πρόγραμμα. Βασικά είναι 5x5 ή έχεις και τα ρεπό σου? Κοίταξε να δεις, πότε είναι 5 προπονήσεις την εβδομάδα, πότε είναι 6. Συν το long run, λέω τις 5 που είναι οι βασικές, συν το long run που είναι την Κυριακή, αλλά οι 5 είναι βασικές, είναι ολόκληρες? 4 συν το long run. 4 συν long run. Okay. Έτσι, αλλά μπορεί να γίνουν και 5 συν το Κυριακάτικο long run, έτσι. Ναι. Ανάλογα το πώς θα είμαι, δηλαδή αν υπάρχει κούραση, συσσωρευμένη κούραση, δεν θα κάνω την 5η προπόνηση μέσα στην εβδομάδα, θα κάνω 4. Μάλιστα. Δηλαδή πάντα, Χρήστο, πρέπει να ακούμε το σώμα μας. Εννοείται, ναι. Πάντα. Έτσι, γιατί εγώ τουλάχιστον προσωπικά, όταν αρχίζει να χτυπάει το μικρό το καμπανάκι, όχι η καμπάνα, το καμπανάκι το μικρό. Έτσι ακριβώς. Η ξεκούραση είναι και το α και το ω, να ξέρεις, για μένα είναι αναβολικό. Δηλαδή κοιμάμαι 8 ώρες το βράδυ και θεωρώ ότι είναι αναβολικό. Είναι πηγή ενέργειας ο ύπνος, ο βραδινός. Ισχύει. Ναι. Πού θέλεις να φτάσεις, ρε φίλε, ποιος είναι ο στόχος σου? Έχεις καλύψει αρκετά χρόνια στο δρομικό κίνημα και
συντηρείσαι πολύ καλά στο χώρο. Ποιος είναι ο στόχος σου? Χριστό, δεν είμαι πάρα πολλά χρόνια στο τρέξιμο, έτσι. Είσαι μία δεκαετία, δεν είσαι? Όχι, είμαι 8 χρόνια. Α, 8 χρόνια. 7,5-8 χρόνια. Ξεκίνησα 41,5-42 και τώρα κοντεύω τα 49. Και σκέφτομαι καμιά φορά, γιατί να μην το ξεκινούσα, δηλαδή το ξεκίνησα 41,5-42, γιατί να μην να το είχα ξεκινήσει 15 χρόνια πιο νωρίς, να μην το ήξερα αυτό το ωραίο το σπορ, αυτό το ωραίο άθλημα. Στεναχωριέμαι που δεν είχα ξεκινήσει έστω μια 15ετία, δηλαδή στα 30 μου ή στα 28, στα 25 μου, να είχα ξεκινήσει το τρέξιμο. Και πιο ειδικά το ορεινό τρέξιμο, έτσι. Ναι. Πέρα από τα βουνά. Πέρα από τα βουνά. Κατάλαβα. Πέρα από τα βουνά, τρέχεις και άσφαλτο? Ναι, αγώνες εννοείς? Ναι. Αγώνες, όχι, Χρήστο. Στους 10 αγώνες οι 9 είναι βουνό. Είναι βουνό, μάλιστα. Άρα οπότε η προετοιμασία σου όλη γίνεται στο βουνό. Δεν θα το έλεγα. Γίνονται και δηλαδή τα κομμάτια, τα διαλυματικά υπάρχουν και στην άσφαλτο, μπορεί να είναι και στο ταρτάν, μπορεί να είναι και στο βουνό τα κομμάτια. Έχει ποικιλία, ξέρεις. Δεν είναι μόνο επειδή κάνεις μόνο βουνό, θα κάνεις και τις διαλυματικές σου τα κομμάτια μόνο στο βουνό, έτσι. Δηλαδή δουλεύω και ταρτάν, δουλεύω και άσφαλτο. Τώρα τελευταία δούλευα πολύ άσφαλτο. Δηλαδή έχω 1,5 μήνα, δούλεψα αρκετά άσφαλτο. Διαλυματικές, τέμπο, αυξανόμενα, δούλευα αρκετά άσφαλτο θα έλεγα τον τελευταίο 1,5 μήνα. Αλλά δουλεύω και πολύ διαλυματική και στο βουνό. Δηλαδή, ξέρεις τι κάνω, Χρήστο? Μ' αρέσει πολύ να έχω ποικιλίες. Δηλαδή να δουλεύω και άσφαλτο, να δουλεύω και χωματόδρομο, δρομικά χωματόδρομους στο βουνό. Καταλαβαίνεις, θα να σου πω, ναι. Με ήπιες ανηφόρο κάτι ώρες, να δουλεύω σκέτο ανηφόρα, να δουλεύω έντονες ανηφόρο κάτι ώρες στο βουνό με τεχνικό τερέν. Θέλω να έχει ποικιλία, όχι... Προφανώς, ναι. Κατάλαβες, ναι. Και η άσφαλτος και το χώμα και η ανηφόρα και η κατηφόρα όλα χρειάζονται, εννοείται. Ναι. Όπως και ο χωματόδρομος στο βουνό. Ακριβώς. Ήταν κατηφόρες, ας πούμε, ναι, χρειάζονται και αυτά. Δηλαδή μου αρέσει να έχει ποικιλία, να μην είναι πολύ μονότονα. Θα βγω, ας πούμε, ή θα κάνω μόνο ανηφόρες στο βουνό ή στην άσφαλτο μόνο τα κομμάτια. Όχι. Θέλω να έχει και άλλα πράγματα, ποικιλία. Με το μυαλό μου βάζω εγώ και λέω θα πάω αυτή τη φορά, θα πάω εκεί, την άλλη φορά θα πάω εκεί, κατάλαβες? Μάλιστα, ναι. Για πες μου λίγο. Είχες βάλει κάποιους στόχους που τους έχεις πετύχει? Και ποιοι είναι αυτοί? Για ξαναπες το λίγο. Είχες βάλει κάποιους στόχους, ρε παιδί μου, από τότε που ξεκίνησες και τους έχεις πετύχει? Και ποιοι είναι αυτοί οι στόχοι? Είναι κάποιοι αγώνες που πήρες μέρος και κατάφερες να τους πετύχεις σε χρόνους που ήθελες, να ανέβεις στο βάθρο? Κοίταξε, τώρα μιλάς για γενικά για αγώνες, για γενικά. Στα τόσα χρόνια που ξεκίνησες, ρε παιδί μου, γιατί όλοι μας, κάθε χρόνος που ξεκινά, βάζουμε κάποιους στόχους, κάποιους συγκεκριμένους αγώνες που θέλουμε να πετύχουμε. Εσύ αυτούς που έβαλες, τους πέτυχες? Είσαι ευχαριστημένος με το σώμα σου, με την απόδοσή σου? Είμαι πάρα πολύ ευχαριστημένος και ένα κομμάτι από αυτό το οφείλω στον Δημήτρη τον Θεοδωρακάκο, έτσι. Και στον διατροφολόγο μου που είχα, τον Γιώργο Τομίνο, είναι ένας από τους καλύτερους αθλητές στην Ελλάδα στο στίβο ο Γιώργος Ομίνος. Έχει και νομίζω, δεν ξέρω αν έχει ακόμα, πάντως ήταν στην ΠΑΕ Ολυμπιακός. Είχε τον Ολυμπιακό σαν διατροφολόγος του Ολυμπιακού. Μάλιστα. Είναι πολύ γνωστός ο Γιώργος Ομίνος, έχει 2.24-2.26, θυμάμαι μαραθώνιο Αθήνας έκανε πρόπερση. Καλά, είναι πάνε. Το οφείλω και στον Γιώργο Τομίνο, γιατί ήμουν αρκετά βαρύς, Χρήστο. Έχω χάσει περίπου 20-22 κιλά. Με σωστή διατροφή και προπόνηση. Ναι, σωστή διατροφή και προπόνηση, ναι. Προσπαθώ να είμαι στρατιώτης σε όλα. Προσπαθώ έτσι όσο το δυνατόν, γιατί... Και έρχονται και τα αποτελέσματα.
Και έρχονται και αποτελέσματα σωστά. Ναι. Ο αγώνας που έλεγες, που έχω εκπληρώσει έναν αγώνα, ένας από αυτούς ήταν το Μέτσοβο, το Ούρσα, το 40 χιλιόμετρα. Ναι. Ήθελα να πετύχω, ας πούμε, να το κάνω, ξέρω, κάτω από 5,5 ώρες. Και? Δηλαδή 5 με 5,5, ας πούμε, και τα κατάφερα πέρσι. Θυμάμαι πόσο το είχα κάνει, 5-20. Φέτος τι στόχους έχουμε? Φέτος δεν πάω σε κανέναν αγώνα, Χρήστο. Μάλλον θα κάνω τον Olympus Marathon. Έχουμε αγώνα στόχο τον Olympus Marathon. Έναν από τους μεγαλύτερους αγώνες βουνού στην Ελλάδα, ίσως ο μεγαλύτερος. Το Μέτσοβο, μάλλον θα τα βάλω με τη σειρά. Για μένα τουλάχιστον με τη σειρά είναι ο Όλυμπος, μετά είναι το Ζαγόρι και τρίτο έρχεται το Μέτσοβο. Για μένα, έτσι. Ναι, τέλος πάντων είναι οι τρεις μεγαλύτερες διοργανώσεις στην Ελλάδα, θα έλεγα. Άρα οπότε εσύ θα μπεις το καλοκαίρι στον Olympus Marathon. Πρώτο Θεός να είμαστε καλά, ναι, δηλαδή ήθελα να πάω και στον Γκόζιακα, η αλήθεια είναι. Γκόζιακα, μάλιστα. Είναι στην Ελλάδα, δηλαδή πρέπει να είναι κανένα 2 ώρα από εδώ. Ναι. Δεν πειράζει, καλύτερα. Ο Όλυμπος θέλει προετοιμασία καλή. Είναι βαρβαρότητα η συγκεκριμένη διαδρομή. Και αν θέλεις να πετύχεις και έναν σωστό προσωπικό χρόνο και στόχο, θέλει να αφοσιωθείς δυνατά στο βουνό. Όπως επίσης να μεταφερθείς και να τον τρέξεις στον αγώνα. Τουλάχιστον επειδή είχα μιλήσει με δρομείς βουνού που μπαίνουν στον Όλυμπο, όπως είναι και ο Μανώλης ο Πούρικας, μπαίνουν μες στο βουνό τακτικά και ζουνε τα μονοπάτια. Χαρτογραφούν το βουνό. Ναι, όπως είναι και ο Βασίλης ο Μπαλαμώτης. Και ο Μπαλαμώτης, ο Βασίλης, μπράβο, ναι. Και ο Γιώργος ο Λουφέκης και άλλοι. Ναι. Ναι, κάνουν συχνά προπονήσεις εκεί πέρα, ειδικά τώρα νομίζω από τον Απρίλιο και μετά, στα πιο χαμηλά υψόμετρα μπορείς να κάνεις πολύ καλή προπόνηση εκεί πέρα στον Όλυμπο. Κοίταξε, πιστεύω ότι θέλει λίγο εξοικείωση με το τερέν του Ολύμπου. Έως πολύ θα έλεγα, για να πας να κάνεις ένα καλό χρόνο, έτσι. Ακριβώς. Ναι, θέλει εξοικείωση εκεί με το τερέν, γιατί ο Όλυμπος δεν αστιεύεται. Ακριβώς. Ειδικά στα ψηλά θέλει να είσαι προετοιμασμένος για όλα. Πολύ προσοχή στα μονοπάτια του και δεν ξέρεις το τι σου κρύβει το συγκεκριμένο βουνό, έτσι. Αλλάζει και ο καιρός ανά πάσα στιγμή σε αυτά τα υψόμετρα. Ναι, είναι και από το... Ναι. Δεν ξέρεις τι σου κρύβει και από άποψη καιρικών συνθηκών και από άποψη τροφοδοσία σου, για την υδροδοσία σου, την αμφυδάτωσή σου, μην πάθεις καμιά αμφυδάτωση. Πρέπει να προσέξεις, πώς να το πούμε, δηλαδή να είσαι 100% εκεί. Ναι. Focus. Γιατί, εντάξει, είναι αγώνας, βασικά ορόσημο για έναν ορεινό δρομέα, και πρέπει να είσαι πολύ προσωπικός με την τροφοδοσία σου. Ναι, έτσι ακριβώς. Ανά πάσα στιγμή μπορεί να σε αφήσει, έτσι. Ναι, θέλει σωστό προγραμματισμό. Ναι, μπορεί, γιατί βλέπουμε συχνά πυκνά να κάνουν κάποιοι και καλοί αθλητές DNF μες στον Ενιπέα. Ναι. Και ο Ενιπέας είναι πολύ δύσκολος αγώνας. Μπορεί να είναι λίγα τα χιλιόμετρα, αλλά κρύβει αρκετά τεχνικά κομμάτια. Ναι, λένε πολλοί ότι εκεί αρχίζει ο αγώνας. Ακριβώς. Ειδικά στην επιστροφή, εφόσον ξεκινήσεις και πιάσεις την κατηφόρα για κάτω, μετά τα γόνατά σου είναι για πλάκα. Ναι. Θέλει εξοικείωση με το τερέν, αλλά να μου πεις τώρα και πόσες φορές να πάμε. Θέλει συνέχεια να πας, να έρχεσαι. Είναι κάποιοι τυχεροί που είναι εκεί δίπλα, που μένουν δίπλα και κάνουν και τις προπονήσεις τους εκεί. Είναι τυχεροί για μένα εκεί πέρα. Αυτοί που μένουν εκεί γύρω είναι τυχεροί, δηλαδή. Πάμε λίγο στα τωρινά. Και θέλω να σου ευχηθώ, να σου πω και συγχαρητήρια και ραδιοφωνικά, στα είπα και τηλεφωνικά, στα πω και στο μικρόφωνο, για τον αγώνα που έτρεξες στην περιοχή μας. Για την ακρίβεια, την Κυριακή που μας πέρασε,
την περιοχή Μακροχώρη της Συμμαθίας, για όσους μας ακούν αυτή τη στιγμή. Έγινε ένας αγώνας για τους μαθητές που χάθηκαν στα Τέμπη. Γίνεται κάθε χρόνο, είναι για καλό σκοπό. Έχω τρέξει σε αυτόν τον αγώνα και αξίζει για όσους μας ακούτε και θέλετε να έρθετε να τρέξετε στο συγκεκριμένο αγώνα, είναι για καλό σκοπό. Ο Γιώργος ήταν εκεί και πήρε και πρώτη θέση, σωστά? Σωστά, ναι. Είναι η δεύτερη φορά που τρέχω σε αυτόν τον αγώνα. Δεν έχω ξανατρέξει. Και λέω, απορώ καμιά φορά και λέω πώς και δεν έχω τρέξει τόσα χρόνια. Είναι ένα γεγονός το οποίο μας είχε σημαδέψει πάρα πολύ τότε, πριν 20 και χρόνια. Ξέρεις τι γίνεται, φίλε? Εσείς οι δρομείς του βουνού δεν είστε πολύ υπέρ της ασφαλτού, οπότε δεν τα αγαπάτε αυτά τα κομμάτια, τα δρομικά αυτά κομμάτια. Ναι, ίσως ναι, το αμέλησα, δεν ξέρω γιατί, το προσπερνούσα δηλαδή. Αλλά και πέρσι το έτρεξα και φέτος τώρα που το έτρεξα προχθές, και να έχουμε υγεία, να είμαστε καλά, και του χρόνου θα το ξανατρέξω. Έτσι. Εντάξει, αξίζει. Αξίζει για τις ψυχές αυτές που χάθηκαν, τις αθώες ψυχές. Εντάξει, τι να πω τώρα. Εντάξει. Ναι. Έτσι. Αξίζει. Και πιστεύω, ήθελα να πάω, Χρήστο, και στον Κόζιακα που σου είχα πει πριν, αλλά πιστεύω ότι οι αγώνες θα με κουράσουνε. Όχι. Εφόσον έχεις βάλει στόχο τον Όλυμπο, δική μου άποψη, καλύτερα να αφοσιωθείς εκεί για να βγει, όπως είπαμε, σωστά και μετρημένα. Έτσι. Νομίζω ότι αυτό θα σε ικανοποιήσει κιόλας στο τέλος. Ναι, γιατί ήθελα να πάω και στον Κίσαβο το Σαραντάρι που είναι 2 μήνες πριν τον Ολύμπους, αλλά λέω όχι, γιατί θα βγει κούραση. Δεν θέλω να είμαι το κεφάλι χαμηλά με τις προπονήσεις μου. Έτσι. Δηλαδή θέλω να ακούω μερικούς που λένε, εντάξει, και δικαίωμά τους και καλά κάνουν. Για να πάω στον Όλυμπο θα πάω να τρέξω το 20 στο Μέτσοβο, ας πούμε. Ναι. Και θα πάω να κάνω τον Όλυμπο. Αλλά δεν έχει καμία σχέση το ένα με τα άλλο. Όχι, καμία, απολύτως καμία σχέση. Πολύ διαφορετικά τερέν, πολύ διαφορετικά βουνά. Ναι. Δηλαδή, εντάξει, θες να πας στο Μέτσοβο για να πας να κάνεις τον Όλυμπο. Ναι, πάντο. Γιατί να μην βγω εδώ πέρα και να μην κάνω ένα long run δυνατό. Έτσι. Εδώ πέρα. Έτσι, να κάνω ένα δυνατό, όχι αγωνιστικό, μια δυνατή προπόνηση 20 χιλιόμετρων, 22. Ναι. Και να είμαι και δίπλα στο σπίτι μου, να μην πάω μέχρι το Μέτσοβο, ας πούμε. Εντάξει, άμα το θέτω ως ότι σαν δοκιμή για τον Όλυμπο, έτσι. Έτσι ακριβώς. Έτσι το θέτω, έτσι, όχι ότι μην πας στο Μέτσοβο, προς Θεού. Δεν το βρίσκω δηλαδή, δεν έχει ουσία να πάω να κάνω μια δοκιμή στο Μέτσοβο για να δω πώς θα πάω στον Όλυμπο. Ναι, και έχω σκύψει το κεφάλι τώρα. Ήδη ξεκινήσαμε προετοιμασία για τον Όλυμπο. Ωραία. Μάλιστα, άρα οπότε Γιώργος Κελεπούρης το καλοκαίρι στον Όλυμπους Μάραθον. Θέλω φίλε να κάποια στιγμή, τώρα που ανήκει ο καιρός, να έρθω στη Βέρεια και να με βάλεις στα βουνά εδώ της περιοχής μας, γιατί εγώ είμαι ασφάλτινος δρομέας, πιο πολύ μου αρέσουν οι φλάντι διαδρομές. Αν και επειδή το βουνό βοηθάει και στους ασφάλτινους, θέλω κάποια στιγμή να κανονίσουμε να κάνουμε προπόνηση παρέα. Κάτι ήπιο για μας τους ασφάλτινους, έτσι, τα βουνά θέλουν προσοχή. Οπότε θα κανονίσουμε σίγουρα να βρεθούμε στα ορεινά εδώ της Συμμαθίας. Εγώ, δόξα τω Θεώ, Χρήστο, βγαίνω από την είσοδο της πολυκατοικίας και τι να σου πω τώρα, σε 5 λεπτά, το αργότερο 5 λεπτά, 3 λεπτά μπαίνω στο μονοπάτι ήδη. Δηλαδή το έχω δίπλα μου. Είναι μεγάλη υπόθεση. Και δηλαδή μπαίνω στο μονοπάτι και σε μία ώρα μπορώ να κάνω και 800 και 900 υψομετρικά. Ωραία. Οπότε το κλείνουμε από τώρα, να ξέρεις. Θα τηλεφωνηθούμε, να έρθω στη Βέρεια να προπονηθούμε παρέα. Να κάνουμε 1-2 προπονήσεις παρέα. Ναι. Όποια Κυριακή θέλεις θα μου πεις και χαρά μου να ανοίξει ο καιρός, γιατί εγώ είμαι και κρυουλιάρης. Έχω θέμα και με τα άκρα μου, οπότε θα κανονίσουμε να ζεστάνει λίγο καιρός για να μπορέσω να έρθω να προπονηθούμε στο βουνό. Ναι, φοβάσαι και τα σκυλιά. Φοβάμαι και τα σκυλιά, ναι, ισχύει και αυτό. Ναι, έτσι ακριβώς.
Εντάξει, Χρήστο, χάρηκα που τα είπαμε. Και εγώ χάρηκα, ρε Τζόρτζ. Να σου ευχηθώ από τώρα καλή επιτυχία για το κομμάτι του Ολύμπου, για τον αγώνα δρόμου που έχεις να διανύσεις, έτσι. Έχουμε ακόμα αρκετά, έχουμε σχεδόν 3 Σίγουρα, μήνες. σίγουρα. Θα τα πούμε και μετά, βέβαια. Κάποια στιγμή θα μιλήσουμε και μετά τον Ολυμπό. Θέλω να μου πεις την εμπειρία σου. Αλλά ναι, να σου ευχηθώ να πάνε όλα καλά. Καλή προετοιμασία, έτσι. Αν και θα την έχει σίγουρα, γιατί ο μέντοράς σου είναι πολύ δυνατός. Ναι. Και χάρηκα και εγώ πραγματικά που τα είπαμε. Και όπως σου είπα και πριν, θέλω να κανονίσουμε προπόνηση. Θα το βάλουμε στο πρόγραμμα. Κοίταξε, εγώ είμαι ανοιχτός στο τηλέφωνο πάντα. Θέλω να με πάρεις τηλέφωνο και να μου πεις, Γιώργο, την Κυριακή έρχομαι, πες ώρα και πάμε. Τέλεια. Τέλεια. Σε περιμένω όποτε θέλεις. Τζόρτζ, σε ευχαριστώ πολύ. Να είσαι καλά, Χρήστο, χάρηκα πάρα πολύ, να ξέρεις. Και εγώ χάρηκα, φίλε μου. Να είσαι καλά. Καλό βράδυ, καλό βράδυ. Καλό βράδυ. Γεια, γεια. Bye. Yeah, the Sultans, they play Creole